μας Ιωσήφ. Μπορείς σε παρακαλώ να μας πεις τι συνέβη σήμερα εδώ? Κοίταξε να δεις. Εγώ απέχω από τα συζυγικά μου καθήκοντα εδώ και 5 μήνες. Τι έγινε δεν ξέρω. Θα το ψάξω όμως, έχω βάλει ήδη δικηγόρο, μου έχουν στείλει ένα Ρωμαίο. Αγράμματος είναι, αλλά δεν πειράζει, θα με βοηθήσει γιατί και εγώ ξυλουργός είμαι. Κάτι δουλειά πια έφτιαχνα τελευταία και ήρθα. Θα το ψάξω όμως, θα σου πω. Πληροφορίες μας λένε ότι υπάρχει ένα όνομα που παίζει πάρα πολύ. Ένας κύριος Κρίνος. Τι έχετε να πείτε για τον κύριο Κρίνο? Τον ξέρω κι εγώ, τον ξέρω. Θα του το κάψω το λουκουματζί, θα του το κάψω. Εάν τον επετύχω, θα του το κάψω. Καταλαβαίνω τη σύγχυσή σας, αλλά ας πάμε σε ένα άλλο λίγο πιο ευχάριστο θέμα. Έμαθα ότι κάνατε γιο. Σωστά? Εσύ το ξέρω. Πληροφορίες, σαν ένας καλός ρεπόρτερ που είμαι, έμαθα ότι κάνατε έναν γιο σήμερα. Γιο έκανε, έχεις δίκιο. Είστε σίγουρος ότι σε ποιον πιστεύετε ότι μοιάζετε? Επειδή έχει ένα χρώμα έτσι λίγο ροζέ και εγώ τελευταία ασχολούμαι πολύ με την τριανταφυλλιά. Στα έπιπλα που φτιάχνω, πιστεύω μοιάζει σε μένα. Έχετε μετρήσει όλα τα δαχτυλάκια του, πάνω κάτω, είναι αρτιμελής? Επειδή όταν γεννήθηκε το είχαμε τυλίξει σε άχυρα, δεν πρόλαβα να τα μετρήσω. Αλλά έχω στείλει το λογιστή. Ευχαριστούμε πολύ και ευχόμαστε να καμαρώσετε το γιόγκα σας όπως επιθυμεί. Ευχαριστώ και εγώ. Επιθυμεί ο ίδιος. Ευχαριστώ και εγώ. Χαιρετίσματα στον συντάκτη. Θα δώσω. Μαρία! Ξανά, να μην γελάς. Το παιδί μου ροζέ. Το παιδί μου ροζέ. Ακριβώς αυτό το καιρό. Λοιπόν. Τα δαχτυλάκια πάλι, να πάμε. Ναι, πείτε Ωραία, ναι. Θέλω να σας ρωτήσω, έχετε μετρήσει όλα τα δαχτυλάκια του, είναι χέρι άκρας υγείας? Ναι, τα μέτρησα γιατί θέλω να τον βάλω να παίξει πιάνο. Θα παίξει πιάνο και με τα χέρια. Κάτσε να το ρωτήσω. Θα του πεις να το πάλι για το πιάνο ή όχι? Όχι ρε, μην πάμε από το πιάνο. Πιο κάτω. Ο γιος σας είναι υγιής, αρτιμελής, όλα τα δαχτυλάκια. Έλα, γιατί τρέχει η κάμερα, ρε! Τα δάχτυλα. Δεν καπάνω. Το έχουμε πάει τώρα στη μοιχεία, ξέρεις εδώ. Έλα, τι άλλο να πω? Έλα, γράφει. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, να πω, το κλείσαμε έτσι. 3 ερωτήσεις δεν έκανε.